Καλώς ορίσατε στο El Clásico. Ένα θερμό καλωσόρισμα για τον αγώνα στο Camp Nou. Γεια σας από τον Χρήστο Σωτηρακόπουλο και τον Γιώργο Θαναελάκη. Πραγματικά μπορώ να πω ότι η ατμόσφαιρα σήμερα στο γήπεδο είναι εκρηκτική. Και όπως βλέπω τους παίκτες και των δύο ομάδων, είναι έτοιμοι να τα δώσουν όλα. Εντάξει, είναι Μπαρσελόνα εναντίον Ρεάλ Μαδρίτης. Τώρα θα δούμε τις ενδεκάδες των δύο ομάδων. Όχι άδικα, η Real Madrid θεωρείται από πολλούς ως μία από τις κορυφαίες ομάδες του 20ου αιώνα. Έχει κερδίσει περισσότερα ευρωπαϊκά τρόπαια από κάθε άλλο αντίπαλό της. Εγώ απλά να προσθέσω ότι από το 1902 που ιδρύθηκε παίζει πάντα στο υψηλότερο επίπεδο στο ισπανικό ποδόσφαιρο. Τέλος τα ψέματα. Σέρτζιο Μπουσκέτς. Και τώρα ο Τσάβι. Στο κενό χώρο. Είδε πολύ ωραία τον κενό χώρο εκεί. Αλλά τον πρόδωσε η τεχνική του. Και τη στέλνει μπροστά. Εξαιρετική πάσα. Μέσα. Με το καλημέρα βάζει την ομάδα του μπροστά στο σκορ. Είναι το τέλειο ξεκίνημα. Έτσι όπως παίζουν θα ήταν πραγματικά άδικο να λέγαμε ότι δεν το αξίζουν. Φοβερή πάσα. Η άμυνα εδώ δεν μπορούσε να κάνει τίποτα για να αποσοβήσει το τέρμα. Η προωθημένη παλιά που έλαβε ήταν μισό γκολ. Αλλά το άλλο μισό βέβαια δεν το χάρισε κανείς. Το πέτυχε με την αξία του. Αυτός είναι ο ορισμός του ονειρεμένου ξεκινήματος. Έχω την εντύπωση, Χρήστο, ότι βγήκαν από τα αποδυτήρια με μεγάλη φορά και επιβραβεύτηκαν γι' αυτό. Δυστυχώς δεν πρόλαβε. Καλή αμυντική προσπάθεια. Ίσκο τώρα. Και τώρα ο Τσάβι. Πικέ. Παρεμβάλλεται ο αντίπαλος και κερδίζει την κατοχή της μπάλας. Η μπάλα πάει πίσω. Για να δούμε τον τερματοφύλακα με την μπάλα στα πόδια. Μπέιλ. Θέλει να κινηθεί προς τα εμπρός. Να ο Μπενζεμά. Ωραία προσπάθεια. Θα κάνει τη σέντρα. Να και το βολέ. Κάνει κι άλλη προσπάθεια. Κερδίζει την μπάλα. Το έβαλε. Η Real Madrid ξαναμπαίνει στο παιχνίδι. Μάλλον εδώ πήγε γυρεύοντας η άμυνά τους. Μπράβο στον επιθετικό που κατάφερε να γλιστρήσει απαρατήρητος στην καρδιά της αντίπαλης άμυνας. Ξανά ισόπαλο το σκορ. Το φάγανε στην πιο κρίσιμη στιγμή, ενώ ακόμα πανηγύριζαν το δικό τους γκολ. Άντε τώρα πάλι από την αρχή. Αυτή είναι όμως η άγρια μορφιά του ποδοσφαίρου. Ο βοηθός σήκωσε σωστά τη σημαία, παρότι η φάση ήταν οριακή. Έχουν περάσει 15 λεπτά. Μέση. Αλέξης Σάντσες. Τώρα. Καλή δουλειά στην άμυνα. Έδιωξε σε πλάγιο. Κάνει μία σέντρα. Και θα μπλοκάρει την μπάλα ο πορτιέρο. Εκτός γραμμής σε πλάγιο. Θα σεντράρει. Και έφυγε.
Με τι δύναμη κλώτησε την μπάλα. Ίσως ο προπονητής τους εδώ να πρέπει να τους δώσει οδηγίες ώστε να σουτάρουν πιο συχνά. Μαρσέλο. Κεντήρα τώρα. Κριστιάνο Ρονάλντο τώρα. Την κόβει. Νεϊμάρ. Συρτή, κάθε την παλιά. Ναι, πέρασε η παλιά. Το δοκιμάζει και το έβαλε. Γκολ. Το τέρμα που μόλις πέτυχαν μπορεί να είναι και το καθοριστικό τελικά. Στο τέλος θα ξέρουν. Έδωσε την τέλεια πάσα στο συμπαίκτη του. Ουσιαστικά ένα γκολ στο πιάτο. Συνεννοήθηκαν άψογα σε αυτή τη φάση. Και ξέρουμε ότι κάτι τέτοιες πάσες είναι πραγματικός πονοκέφαλος για τους αμυντικούς. Μπαρτσελώνα τώρα οδηγούν με ένα γκολ διαφορά. Όλη η ομάδα περίμενε κάτι από αυτόν και τελικά δεν τους απογοήτευσε. Το αντίθετο θα λέγαμε. Ζόρντι Άλμπα. Και τώρα ο Νεϊμάρ. Μέση. Άτσαλη τροφοδότηση. Κόβεται εύκολα. Αλέξης Σάντσες. Βγάζει τη σέντρα. Ευκαιρία για σούτ. Τα κατάφεραν. Και τώρα αποκτούν έναν αέρα 2 τερμάτων. Εδώ ενήργησε πολύ πονηρά. Δεν άφησε κανένα περιθώριο στον τερματοφύλακα. Όλα τα λεφτά πιστεύω ήταν το πρώτο άγγιγμα που έκανε στην μπάλα. Εφόσον του βγήκε αυτό, τα άλλα ήταν παιχνιδάκι για αυτόν. Προηγούνται πια με 2 γκολ διαφορά. Αν κρίνω από την εμπειρία του προπονητή τους, είμαι σίγουρος ότι θα κάνει τώρα το παν για να μην χαλαρώσουν οι παίκτες του. Έχουν δει πολλά τα μάτια του. Δεν πέρασε αυτή η παλιά. Κεντήρα τώρα. Και κάνει πάσα πίσω στον γκολκίπερ του. Δυνατή άμυνα. Και τώρα ο Τσάβι. Ζόρντι Άλμπα. Ινιέστα. Μέση. Αλέξης Σάντσες. Αν σήκωνε λίγο το κεφαλάκι του, θα βλέπε πόσες επιλογές είχε στα πλάγια. Και δίνει την μπάλα πίσω στον τερματοφύλακα. Ζόρντι Άλμπα. Νεϊμάρ. Μέση. Αλέξης Σάντσες. Ντάνιελ Άλβες. Τίποτα. Τον σταμάτησε. Τώρα Μασεράνο. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Αλέξης Σάντσες. Φουλάρει τους κινητήρες ο Ντάνι Άλβες. Έδιωξε με ασφάλεια. Θέλει να προχωρήσει. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Δοκιμάζει το σουτ και σκόραραν. Καταλαβαίνετε τι σημασία αποκτά ένα γκολ αυτή τη στιγμή. Παρότι είχε κολλημένο απάνω του έναν παίκτη, κατάφερε να ολοκληρώσει με επιτυχία τη φάση. Αυτό είναι το σημαντικό για έναν επιθετικό. Να μπορεί δηλαδή να σκοράρει κάτω από τέτοια πίεση.
Ακούγεται το σφύριγμα του διαιτητή. Είναι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Όλα έχουν πάει κατευθείαν μέχρι στιγμής. Ελέγχουν απόλυτα τον αγώνα και αν δεν χαλαρώσουν στο δεύτερο ημίχρονο θα ασφραγίσουν γρήγορα την νίκη. Μπήκαν ήδη 5 γκολ στο πρώτο μέρος. Το σκορ είναι 3-2. Αρχίζει λοιπόν το δεύτερο μέρος. Μια καλύτερη απόδοση σίγουρα θα ευχαριστήσει τον προπονητή τους. Μπαρσελόνα εναντίον Ρεάλ Μαδρίτης. Ινιέστα. Σέρτζιο Μπουσκέτς τώρα. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμών. Και τώρα ο Νεϊμάρ. Δεν τα κατάφερε εδώ. Θα τελειώσει τη φάση. Τι να κάνει ο άνθρωπος, δεν είχε και πολλές επιλογές εκεί. Κόπηκε η παλιά του. Μόνος του με την μπάλα. Για να δούμε τι θα επινοήσει. Εδώ φάνηκε ξεκάθαρα τι πήγε να κάνει. Αλλά τελικά δεν του βγήκε η πάσα. Την πήρε. Κόπηκε η πάσα. Αρμπελόα. Όχι, τελικά δεν θα βρει στόχο αυτή η παλιά. Σηκώνει την μπάλα ψηλά. Ευκαιρία. Μέση. Ο τερματοφύλακας τη σταμάτησε. Βγάζει την παλιά. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Αποκρούστηκε. Ωραία ενέργεια. Αλλά δεν αρκεί για να μπει γκολ. Ο αμυντικός ήταν κολλημένος πάνω του. Παρόλα αυτά σούταρε, αλλά αστόχησε. Βγάζει τη σέντρα. Πάει με κεφαλιά για γκολ. Ούτε αυτή τη φορά τα κατάφερε. Πρέπει να έχουν απελπιστεί πια. Σχεδόν φάση καρμπών με την προηγούμενη. Λένε ότι με την εξάσκηση τελειοποίησε. Για να δούμε. Παίρνει την κατοχή της μπάλας. Ζόρντι Άλμπα. Την περνάει ανάμεσά τους. Η ανακούφιση των αμυντικών είναι φανερή μετά την υπόδειξη του offside. Θα πρέπει να βελτιώσει λίγο το συντονισμό του με τους συμπαίκτες του. Έχουν περάσει 15 λεπτά στο δεύτερο μέρος. Μαρσέλο. Έχει την μπάλα. Μαρσέλο. Και Ντύρα τώρα. Έχει την μπάλα. Παίρνει την κατοχή της μπάλας. Ριψοκίνδυνη πάσα. Σέρχιο Ράμος. Μπράβο του. Διώχνει όπως. Κριστιάνο Ρονάλντο. Ίσκο τώρα. Προωθεί την μπάλα. Απομάκρυνε με ωραία επέμβαση. Έχασαν τον γκολ της ισοφάρισης. Τώρα φαντάζομαι εύχεται να του δοθεί άλλη μια ευκαιρία για να πατσίσει το λάθος που έκανε. Αν είχε μπει, τώρα θα έκανε πιάσει τον αντίπαλο στο σκορ. Κάνει το γέμισμα. Την έκοψε την τελευταία στιγμή. Και κάνει το σουτ. Παραλίγο να πληρώσουν ακριβά το ότι πούλησαν την μπάλα.
Θα κάνουν αλλαγή. Θα είναι η πρώτη του στο παιχνίδι. Δεν είναι έκπληξη το ότι αντικαθίσταται. Έδειχνε να μην είναι σε φόρμα. Ίσκο τώρα. Τη στέλνει προς το κέντρο της άμυνας. Νεϊμάρ. Φτάσαμε στα τελευταία 15 λεπτά του παιχνιδιού. Ψάχνει για στήριγμα. Ο Πουγιόλ τώρα. Μόντριτς. Μπέιλ. Η μπάλα περνάει τη γραμμή και είναι πλάγιο. Σέρτζιο Μπουσκέτς τώρα. Την πήρε. Μέση. Θέλει να προχωρήσει. Υπάρχει ένα άνοιγμα τα πλάγια. Τελικά η σέντρα καταλήγει στα χέρια του γκολκίπερ. Πρέπει οπωσδήποτε να παραμείνουν συγκροτημένοι και να συνεχίσουν να παίζουν ομαδικά. Εκτοξεύει μια κανονιά. Αν σημάδευε λίγο καλύτερα μπορεί και να το είχε βάλει. Έπιασε γεμάτο σουτ. Ήταν καλή προσπάθεια. Κόβεται από τους αντιπάλους. Θέλει να κινηθεί προς τα εμπρός. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Ευκαιρία για γκολ. Αριστουργηματική παλιά. Μπράβο του. Είναι κρίμα τέτοιες υπέροχες βαθιές μπαλιές να μένουν τελικά ανεκμετάλλευτες. Το σφύριγμα της λήξης πλησιάζει. Έχει μπει μόνο ένα γκολ στο παιχνίδι. Μέση τώρα. Άλλο ήθελε να κάνει, αλλά δεν του βγήκε. Τη στέλνει πάνω από την άμυνα. Να ο Μπενζεμά. Τη διώχνει για να πάρουν μια ανάσα. Πήρε μπρος ο Μέση. Και αν πάρει μπρος, δύσκολα σταματιέται. Ακούγεται το σφύριγμα της λήξης. Ποιος ξέρει τι θα γινόταν αν είχαμε 5 ακόμα λεπτά μπροστά μας. Στο τέλος, ίσα-ίσα που κράτησαν την νίκη. Υπήρξε ένα ωραίο μαχητικό πνεύμα στο παιχνίδι που μου άρεσε πολύ. Και αυτό φαίνεται και στο σκορ του αγώνα. Για τον χαμένο βέβαια είναι σκληρό να χάνει με ένα γκολ διαφορά, αλλά το ποδόσφαιρο αυτά έχει.